Κυρίες και κύριοι, αγαπητό ακροατήριο, η Αγγέλικα Κοροβέση είναι η γλύπτρια του ήχου, των λέξεων και της ισορροπίας. Στον παρόντα τόμο που συμπυκνώνει 50 χρόνια της πορείας της στην τέχνη, ο αναγνώστης, όσο και να εντυπωσιαστεί από τις εικόνες που θα ξεφυλίσει, τον υψηλής αισθητικής σχεδιασμό και την ποιότητα της εκτύπωσης, την υβριδική πρωτοτυπία του, τα κείμενα που εκθέτουν τους προβληματισμούς της και συνδέουν το έργο της με εγχώριους και διεθνείς προβληματισμούς, θα βρει και άλλα να εξορίξει. Αν αποφασίσει να μην το κάνει coffee table book, γιατί είναι πολύ περισσότερο από αυτό, ούτε να το αφήσει να σκονιστεί σε κάποιο ράφι της βιβλιοθήκης του, γιατί θα χρειαστεί να ανατρέξει πολλές φορές. Τι είναι αυτό το βιβλίο τέχνης που παρουσιάζουμε σήμερα? Αρχικά είναι ένα καλλιτεχνικό αντικείμενο που γεφυρώνει την τέχνη, το σχεδιασμό και το λόγο. Δεν είναι ένας παραδοσιακός κατάλογος έκθεσης, ούτε ένα πολυτελές λεύκομα. Θα το περιέγραφα με σημερινούς όρους ως μια πλατφόρμα για την Κοροβέση, προσωπική πλατφόρμα της Κοροβέση, μέσα από την οποία ο αναγνώστης μπορεί να διερευνήσει πολλαπλές αφηγήσεις για τη σύγχρονη γλυπτική, την αρχαία τέχνη, τη γλωσσολογία, τη φιλοσοφία, ακόμη και την πρόσφατη πολιτική μας ιστορία, καθώς το έργο της ξεκινά από τα κρίσιμα μεταδικτατορικά χρόνια στην Ελλάδα, στα χρόνια της μεταπολίτευσης και συνεχίζεται μέχρι σήμερα, με την Κοροβέση να μας εκπλήσει και να μας προβληματίζει συνεχώς. Είναι γνωστό ότι τα βιβλία τέχνης στην Ελλάδα είναι λίγα και η αγορά περιορισμένη. Ωστόσο, αυτό δεν θα μας απέτρεπε από το να δημιουργήσουμε ένα υβριδικό βιβλίο τέχνης που έχει απήχηση στην ψηφιακή εποχή που ζούμε. Ήδη ο Γιώργος μίλησε για την υβριδικότητά του και την ενσωμάτωση του QR στις σελίδες. Αυτή η καινοτομία εμβαθύνει στην κατανόηση της τέχνης της Αγγέλικας και αποδεικνύει επίσης την ικανότητά της να παραμένει συντονισμένη με το πνεύμα της εποχής. Από το 1987 είχα το προνόμιο να παρακολουθήσω το μεταμορφωτικό καλλιτεχνικό ταξίδι της Κοροβέση, το οποίο ξεκίνησε στη διάρκεια των κρίσιμων χρόνων της μεταπολίτευσης στην Ελλάδα. Βγαίνοντας από τη σκιά της επταετούς δικτατορίας, η Κοροβέση θεμελίωσε την τέχνη της στις αξίες ενός αναγεννημένου ανθρωπισμού, τη δημοκρατία, την επικοινωνία και μια πνευματική δέσμευση που προάγει τη σκέψη στις σχέσεις και τη συλλογική δράση. Με την πάροδο των δεκαετιών, η Κοροβέση ανέπτυξε ένα έργο βαθιά διανοητικό και πνευματικό. Ένα έργο που εξερευνά τον έσω ήχο της ύλης, όπως ο Βασίλη Καντίνσκι εξερεύνησε μέσω της αφαίρεσης τον έσω ήχο των χρωμάτων. Ωστόσο, σε αντίθεση με τη θεοσοφική αφαίρεση του Καντίνσκι, η Κοροβέση εστιάζει στους κώδικες της ανθρώπινης επικοινωνίας, εκείνα τα συστήματα συμβόλων και κανόνων που παράγουν ιδέες, έννοιες, μηνύματα και συναισθήματα. Η διαδρομή της ξεκίνησε με σπουδές στην Ανώτατη Σχολή Καλλιτεχνών της Αθήνας, από τον Δημήτρη Καλαμάρα, στο εργαστήρι του 1970-76, του οποίου απορρόφησε τις θεμελιώδεις αρχές της γλυπτικής. Ποιες ήταν αυτές? Γεωμετρία, φόρμα, ισορροπία. Η συμμετοχή της στην εξέγερση του Πολυτεχνείου, μια καθοριστική στιγμή της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας, άφησε ανεξίτηλο σημάδι στην καλλιτεχνική της ευαισθησία. Αν και επέλεξε να μην εκφράσει άμεσα την πολιτική της εμπειρία λόγω χαρακτήρα, οι φωνές των διαδηλωτών συμφοιτητών της και οι ήχοι εκείνων των ημερών χαράχτηκαν στο υποσυνείδητό της και ήταν οι σπόροι για μια μελλοντική καλλιτεχνική πρακτική με επίκεντρο τη μελέτη του ήχου, της γλώσσας και την ουσία της επικοινωνίας. Έτσι, για την Κοροβέση ο ήχος δεν ήταν απλώς μια καλλιτεχνική επιλογή, αλλά μια φιλοσοφική οπτική που έβλεπε τον κόσμο.
Ο ήχος αποκαλύπτει ανθρώπινες αλλά και συμπατικές συνδέσεις. Το ηχόχρωμα της ανθρώπινης φωνής, ο ρυθμός, η αρμονία και η μουσικότητά του μεταφέρουν συναισθηματικό πλούτο, φέρνει σε επαφή ή απομακρύνει τους ανθρώπους. Πώς συνδέεται τώρα η ελληνική κουλτούρα της, η καλλιτεχνική παιδεία της, η πολιτική της ταυτότητα και η επικοινωνία στο έργο της. Αρχικά η ελληνική κληρονομιά και η καλλιτεχνική της παιδεία είναι θεατρική και γλυπτική. Διαφοροποιούμε από σένα λίγο. Τι εννοώ με αυτό? Η σύνδεση του ήχου με την ανθρώπινη έκφραση ανάγεται στο αρχαίο θέατρο. Τα ακουστικά στοιχεία που συμπληρώνονταν από οπτικά μέσα, όπως οι μάσκες με τα υπερτονισμένα χαρακτηριστικά και η χορογραφία βεβαίως του χορού, ενοποιούσαν το ρυθμό, την κίνηση και το χώρο για να μεταφέρουν συναισθήματα και φιλοσοφικές διαπιστώσεις. Σοφοκλής και Ευρυπίδης. Η Κοροβέση ενσωματώνει αυτές τις παραδόσεις στην τέχνη της, απηχώντας την Πυθαγόρια συμπατική αρμονία, την ανάλυση του Αριστοτέλη για τον ήχο ως κίνηση του αέρα, την ηθική του Πλάτωνα για την επίδραση του ρυθμού στη διαμόρφωση του χαρακτήρα και το ρόλο της αντίληψης στην κατανόηση του ήχου του Αριστόξενου. Είναι ο πρώτος που μιλάει για το πώς αντιλαμβανόμαστε τον ήχο. Για την καλλιτεχνική της παιδεία θα προσθέσω από την συζήτησή μας στη σελίδα 10 του βιβλίου τη δήλωσή της. Ο Δημήτρης Καλαμάρας, ο σπουδαίος δάσκαλος του Σχολείου Καλλιτεχνών το διάστημα 1970-1976, μου εμφύσισε το σεβασμό στη γεωμετρία της φύσης, που καταδεικνύει τις ουσιαστικές γνώσεις της πάνω στην γλυπτική, τις τεχνικές και τα υλικά της. Και ακόμη παραπέρα, την ουσιαστική κατανόησή της εν υπάρχουσας τάξης, της δομής και της αρμονίας που βρίσκεται στο φυσικό κόσμο. Για την Κοροβέση, αυτός ο σεβασμός δηλώνει ότι το έργο της δεν είναι αυθαίρετο, ούτε ενστικτώδες, αλλά έχει ρίζες στις αρχές που διέπουν τα φυσικά φαινόμενα, όπως η συμμετρία, η ισορροπία και οι μαθηματικές σχέσεις. Αυτό της επέτρεψε να αναπτύξει ένα αρμονικό σύστημα δημιουργικότητας, τεχνικής και επιστημονικής προσήλωσης στη μορφή και την ύλη. Εκείνη την περίοδο, αυτά τα στοιχεία τα εντόπισε στην αρχαία γλυπτική, στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο. Στον ίδιο χώρο που θα ξαναγυρίσει το 2013, με την μεγάλη αναδρομική έκθεση των έργων της, ανάμεσα στα αριστουργήματα που θαύμαζε και μελετούσε ως φοιτήτρια. Κομβική στιγμή στην καλλιτεχνική και προσωπική της εξέλιξη είναι και η παρακάτω δήλωσή της. Μετά τη δικτατορία, η μεταπολίτευση ήταν μια τομή στην ιστορική πορεία της Ελλάδος και στις ριζικές αλλαγές που συνέβησαν. Και πρώτα-πρώτα στην αισθητική του τόπου. Θυμάμαι την έκθεση του Γιάννη Ξενάκη στην Εθνική Πινακοθήκη τον Αύγουστο του 1975, με την οποία έκλεινε το Διεθνές Φεστιβάλ Αθηνών με εβδομάδα Ξενάκη. Εκείνη την περίοδο, στα ταξίδια μου στην Ευρώπη, είχα τη δυνατότητα να ενημερωθώ για τις τρέχουσες τάσεις της τέχνης που έβλεπα στα μεγάλα μουσεία και τις γκαλερί. Η αναφορά της στο Γιάννη Ξενάκη υπογραμμίζει την ουσιαστική επιρροή των διεπιστημονικών και πειραματικών προσεγγίσεων στην τέχνη κατά τη διάρκεια αυτής της μεταμορφωτικής περίοδου. Το πρωτοποριακό έργο του Ξενάκη, βασισμένο στα μαθηματικά, τον ήχο και τη δομή, ήταν μια αποκάλυψη για την Κοροβέση, που την ενέπνευσε να αγκαλιάσει τις πειραματικές δυνατότητες, εξερευνώντας τον ήχο, το χώρο και τη μορφή ως αλληλένδετα καλλιτεχνικά στοιχεία. Κοντά στο Ξενάκη προσθέστε το πρωτοποριακό ερευνητικό έργο στο μαγνητισμό του Γλυπτάκη. Και αυτός μέσω του μαγνητισμού είχε αρχίσει να ενσωματώνει ήχο στα έργα του, στις μεγάλες του εγκαταστάσεις. Και το Ατίθασα, ηχορυπαντικό έργο των μεταλλικών μηχανών του Ζαν Τιγκελή. Όσοι τυχαίνει να το ξέρετε και έχετε αυτή την εμπειρία των μηχανών που κινούνται, και μάλιστα το 1956 στη Νέα Υόρκη είχε κάνει την αυτοκαταστρεφόμενη μηχανή, θα καταλάβετε περί τίνος πρόκειται. Την ίδια περίοδο εξελίσσεται ραγδαία ο διεπιστημονικός τομέας της επεξεργασίας της φυσικής γλώσσας, που και τα παρακλάδια του, δηλαδή η τεχνολογία της ανθρώπινης γλώσσας, η υπολογιστική γλωσσολογία και αργότερα η κοινωνιοφωνητική. Σήμερα όλοι αυτοί είναι γνωστοί κλάδοι στους περισσότερους από εμάς, ήδη από τα τηλέφωνά μας και τους υπολογιστές
είμαστε μέσα σε αυτόν τον χώρο, που διεύρυναν το διάλογο για την επικοινωνία και τον ήχο. Οι εξελίξεις αυτές ήταν παράλληλες με τις ευρύτερες φιλοσοφικές και ανθρωπολογικές συζητήσεις για τον ήχο. Να σας θυμίσω μόνο ότι το 1977 ο Ρόλαν Μπαρ στο «Ο κόκκος της φωνής», που και στα ελληνικά υπάρχει, εντάσσεται στο βιβλίο στην έκδοση «Εικόνα, μουσική, κείμενο», εκδόσεις Πλέθρων, γράφτηκε, κυκλοφόρησε στη Γαλλία το 1977, βγήκε στα ελληνικά το 1988, τόνισε την υλικότητα του ήχου και την ικανότητά του να μεταφέρει συναισθηματικό βάθος πέρα από το γλωσσικό νόημα. Και αυτό συντονίζεται με τον προβληματισμό και την εξερεύνηση του ήχου ως απτού και υποβλητικού μέσου στο έργο της. Την ίδια περίοδο, τα ταξίδια της Κοροβέ στην Ευρώπη την έφεραν σε επαφή με τις σύγχρονες τάσεις σε μεγάλα μουσεία και γκαλέρια και τη βοήθησε να διευρύνει την οπτική της, ώστε να τολμήσει καινοτόμες πρακτικές στο έργο της. Όπως είπε στη συζήτησή μας, η πειραματική γλυπτική δεν ήταν μόνο ένα φαινόμενο των μεγάλων κέντρων της δυτικής τέχνης, αλλά και ένα καυτό αίτημα ανανέωσης νεοελληνικής μεταπολιτευτικής τέχνης που είχε φημωθεί από μια επταετή λογοκρισία και είχε υποταχθεί στην κοίτσεστη των συνταγματαρχών. Αυτό το καυτό αίτημα της ανανέωσης εκδηλώθηκε, θα σας θυμίσω στους περισσότερους, με την τρομερή αντιπαράθεση ανάμεσα στην ελληνική πρωτοπορία του εξωτερικού που επιστρέφει στη χώρα και σαν Λύης, Τάκης, Χρύσα, Παύλος, Δανιήλ, Κανιάρης, Ατονάκος, Βιόλας, διεκδικώντας το δικό της μερίδιο στον πολιτιστικό χώρο και στην λεγόμενη παράδοση, την εγχώρια παράδοση, Τσαρούχης, Κόντογλου, Καπράλος, Νικολάου, Μόραλης, Τέτσης κλπ, που προσπαθεί να διατηρήσει τα κεκτημένα. Το ζήσαμε, το θυμόμαστε, ήταν το κλίμα εκείνης της εποχής. Το πρώτο δημόσιο ηχητικό γλυπτό της Αγγέλικας Κοροδέση είναι η Μελωδία, 1986, ένα τεράστιο βιολί με φωσφορίζουσες χορδές που εκτέθηκε στο πεδίο του Άρεος. Εδώ είναι το δεύτερο, η Επικοινωνία, 2 χρόνια αργότερα. Είναι ένα από τα πρώτα δημόσια σύγχρονα γλυπτά στην Ελλάδα, που τοποθετήθηκε στην Λεωφόρο Μεσογείων, εκεί όπου από το 2004 συνυπάρχει με την πεζογέφυρα του Καλατράβα. Το έχετε παρατηρήσει, είναι και η στάση μετρό εκεί. Η Επικοινωνία, ένα έργο μινιμαλιστικής αντίληψης, είναι μια διάταξη από κάθετες ράβδους που μιμείται τα ηχητικά κύματα και συμβολίζει τη ροή της επικοινωνίας κατά τις πρώτες μέρες της ελεύθερης ραδιοφωνίας στη χώρα μας, για όσους δεν το θυμούνται. Ήταν η εποχή που άνοιξε, έτσι, που έγινε αυτή η κίνηση της ελεύθερης ραδιοφωνίας. Τα έργα αυτά, πρωτοποριακές στιγμές στη σύγχρονη ελληνική τέχνη, σηματοδότησαν την ενσωμάτωση του ήχου στη δημόσια ελληνική γλυπτική, εξερευνώντας την ανθρώπινη αλληλεπίδραση μέσω ακουστικών και χωρικών διαστάσεων. Δεν θα σχολιάσω περισσότερο, γιατί ήδη μέσα σε αυτό το κλίμα το ιστορικό, ας πούμε, μπορούμε να καταλάβουμε τι σημαίνει η τοποθέτηση ενός τέτοιου έργου για εκείνη την εποχή, που μοιάζει σαν ένα ξένο σώμα στην αντίληψη της εποχής, έτσι, και σε αυτό τον, θα λέγαμε, τη διαμάχη που μενόταν ανάμεσα στους πρωτοπόρους του εξωτερικού και στους πρωτοπόρους της παράδοσης στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα, ναι. Πριν περάσει ολοκληρωτικά στις ηχομορφές, η κίνηση, οι υποδυνάμεις, οι ενδυνάμεις, το δίκτυο ανατροπής και η ισορροπία είναι οι βασικές έννοιες που εξερευνά πάνω στις οποίες επινοεί το μορφοπλαστικό της λεξιλόγιο και στάσει τη γλυπτική της. Μορφή, ενέργεια και χώρος είναι διαχρονικές ιδέες που επιτρέπουν στους πειραματικούς της προβληματισμούς να γεφυρώσει το φυσικό με το ενοιολογικό, να δώσει μορφή στο φευγαλαίο και το άειλο. Η υποδύναμη παραπέμπει στην ακατέργαστη χαλιναγωγημένη ενέργεια που οδηγεί προς τα εμπρός. Είναι όμως και ο ελεγχόμενος δυναμισμός, η ενέργεια του ανθρώπινου σώματος ή του πνεύματος που ισορροπεί σε σχέση με το περιβάλλον του. Όταν παγώνει η κίνηση, αναδεικνύεται η ένταση μεταξύ ακινησίας και ορμής. Οι ενδυνάμεις είναι μια περίεργη κατάσταση κίνησης μέσα στην ακινησία. Η κίνηση υπονοείται, δεν παρατηρείται. Το ακίνητο γλυπτό είναι ζωντανό με δυνητική ενέργεια. Το δίκτυο ανατροπής παραπέμπει στην αλληλεπίδραση μεταξύ αντίθετων δυνάμεων, ελαφρότητας και βαρύτητας, σταθερότητας και αστάθειας,
κίνησης και ακινησίας. Η ισορροπία είναι η ενοποιητική αρχή στο έργο της που συνθέτει την κίνηση, την αντιστροφή και τον ήχο σε ένα συνεκτικό σύνολο. Οι ισορροπιστές της Κοροβέση είναι η επιτομή της ιδανικής ισορροπίας σε φυσικό και ενοιολογικό πλαίσιο. Είτε πρόκειται για τη μορφή με τα τεντωμένα χέρια, που ισορροπεί επισφαλώς πάνω σε μια μπλε σφαίρα, είτε ή στο πυραμίδα που έλεγες πριν, Ανθούλα, εσύ, είτε για το σκηνοβάτι κρατώντας μια ράβδο ισορροπίας πάνω από την καμπύλη, ανάποδη καψίδα. Τα γλυπτά αυτά εξερευνούν τη λεπτή αλληλεπίδραση μεταξύ σταθερότητας και κίνησης, βάρους και ελαφρότητας, δομής και έννοιας. Στους ισορροπιστές αναδεικνύεται η ευθραυστότητα της ανθρώπινης ύπαρξης. Ειδικά στον ισορροπιστή σκηνοβάτη, με τη ράβδο, η αφήγηση αποκτά επιπρόσθετο περιεχόμενο. Η ράβδος ισορροπίας γίνεται σύμβολο της διαμεσολάβησης και του συντονισμού απαραίτητων χαρακτηριστικών στην αντιμετώπιση των αβεβαιοτήτων της ζωής. Η οπτική ένταση μεταξύ της τεντωμένης γραμμής, όπως βλέπετε, και της καμπυλωτής βάσης αναδεικνύει τις αντίθετες αλλά αλληλοεξαρτώμενες δυνάμεις. Χάος και τάξη, ακινησία και κίνηση, μονιμότητα και παροδικότητα. Η Κοροβέση ενσωματώνει έξυπνα αυτές τις αντιφάσεις στη γλυπτική της γλώσσα. Η σφαίρα, ένα διαχρονικό σύμβολο της ολότητας και του απείρου, αντιπροσωπεύει την αέναη κίνηση που είδαμε και πριν. Ενώ το ανεστραμμένο τόξο προκαλεί ρυθμική ταλάντωση, ένα παλμό μεταξύ ισορροπίας και ανισορροπίας, ισορροπίας και κατάρρευσης. Σε αυτή την επισφαλή κατάσταση, οι ταυτότητες, οι σχέσεις και τα κοινωνικά πρότυπα μεταβάλλονται διαρκώς, όπως το υγρό το οποίο παίρνει τη μορφή του δοχείου αλλά δεν μένει ποτέ σταθερό. Η αρχαία γλυπτική είναι μεγάλη τέχνη, γιατί εκτός από τις ιδανικές αναλογίες που στηρίζονται στην αρμονία και την ισορροπία ως τα θεμέλια της ομορφιάς, υπάρχει σταθερότητα. Η σταθερότητα αντιστέκεται στη ροή του χρόνου και υποβαθμίζει τη σημασία του. Γι' αυτό τα στερεά ακυρώνουν το χρόνο. Στην κίνηση όμως, όπως και στη ροή των υγρών, δεν μπορούμε να παραβλέψουμε το χρόνο. Γιατί σε ένα ρευστό χρόνο, τα άτομα πρέπει να προσαρμόζονται συνεχώς στις μεταβαλλόμενες συνθήκες, καθώς η βεβαιότητα έχει αντικατασταθεί από την ασάφεια, υποστήριξε ο Ζίγμουντ Μπάουμαν. Η ανάποδη αψίδα στο έργο της Κοροβέση αποτελεί παράδειγμα αυτής της έντασης. Οι αψίδες στην κλασική αρχιτεκτονική συμβολίζουν τη δύναμη και τη μονιμότητα. Μια ανεστραμμένη όμως αψίδα γίνεται σύμβολο δυναμικής αστάθειας. Επιπλέον και παραδόξως εξακολουθεί να στηρίζει τη μορφή που βρίσκεται από πάνω της. Αυτή η αντίφαση αντικατοπτρίζει επίσης την άποψη του Μπάουμαν ότι η αστάθεια είναι πλέον μια σταθερή πραγματικότητα, την οποία όμως τα άτομα πρέπει να μάθουν να διαχειρίζονται. Λέει, στην υγρή νεωτερικότητα η επιβίωση είναι μια πράξη εξισορρόπησης, προσαρμογής στη συνεχή κίνηση και αλλαγή χωρίς να πέφτεις στο χάος. Παρομοίως το μήνυμα της Κοροβέση είναι επίκαιρο και διαρκές. Καθώς η εποχή μας είναι μια εποχή διαρκούς ρευστότητας των ανθρώπινων σχέσεων, της εργασίας, των αισθημάτων και της πλήρωσης του κενού, η ισορροπία είναι μια συνεχής διαπραγμάτευση και οι ισορροπιστές με τις ελεγχόμενες κινήσεις τους τονίζουν την ικανότητα να αντιμετωπίζουν την αστάθεια. Με άλλα λόγια, οι ισορροπιστές της είναι μορφές που επιτυγχάνουν ισορροπία όχι ως στατικές οντότητες, αλλά ως δυναμικά όντα που διαπραγματεύονται το περιβάλλον τους. Υποσυνείδητα, τέτοιες σκέψεις καθοδήγησαν την Αγγέλικα Κοροβέση στην αναδρομική έκθεση του Εθνικού Αρχαιολογικού Μουσείου το 2013 να αντιπαραθέσει τον ισορροπιστή Ίσος στην αίθουσα 15 όπου εκτίθεται ο Δίας ή Ποσειδώνας, μάλλον Ποσειδώνας του Αρτεμισίου, δημιουργώντας έναν διάλογο ανάμεσα στη σταθερότητα του Ποσειδώνα και την επισφάλεια του ισορροπιστή Ίσος. Πώς γίνεται τώρα η μετάβαση στις ηχομορφές? Κίνηση, υποδύναμη, ενδυνάμεις και δίκτυο ανατροπής
κορυφώνονται στην εξερεύνηση των ηχομορφών. Ο ήχος από τη φύση του είναι μια εφήμερη, ρευστή δύναμη, την οποία η κοροβέση μεταφράζει σε γλυπτική μορφή. Δίνοντας φυσική μορφή στον ήχο, επιτυχάνει μια σύνθεση ισορροπίας και κίνησης. Η ρευστότητα του ήχου παραλληλίζεται με το δυναμισμό των ισορροπιστών της. Ο ρυθμός του λόγου βρίσκει ένα γλυπτικό ισοδύναμο στις ακριβείς αλλά δυναμικές μορφές της. Έτσι, οι ηχομορφές της κοροβέση αντιπροσωπεύουν την εξωτερική ισορροπία των σχημάτων στο χώρο, την εσωτερική αρμονία του ήχου και τη σύγκληση του υλικού και του νοήματος σε μια ενιαία μορφή. Βιβλίο Νέα Ελληνική Τέχνη 1974-2004, που είχα την τύχη να μου το εκδώσει στο Ίδρυμα Θωρακικής Τέχνης και Παράδοσης, σελίδα 135, μου είπε με τα δικά της λόγια η Αγγέλικα. Η λέξη είναι, σας το έχω το κείμενο και το διαβάζουμε, η λέξη είναι μια δομημένη ηχητική ενότητα, η οποία παρέχει όλα αυτά τα στοιχεία, τα οποία χαρακτηρίζουν την ιδιαιτερότητα του ατόμου που την εκφέρει, κοινωνιοφωνητική που λέγαμε πριν, αλλά και όλα τα συμφραζόμενα που τη συντροφεύουν από την απαρχή της γέννησής της, ιστορία εδώ. Περικλείει μέσα της πολιτισμός, συναίσθημα, περιβάλλον, απεικονίσεις, έννοια, έκφραση, αισθητική. Έτσι, προσπαθώ να μετασχηματίσω σε γλυπτό την κυματομορφή, το ηχογράφημα της λέξης, εκμεταλλευόμενη καταλήλως τα υλικά και τη σύνθεσή τους στο χώρο. Επειδή η δομή της κυματομορφής βασίζεται σε συγκεκριμένα μήκη κραδασμών, μεταμορφώνει το υλικό και κατ' επέκταση το ίδιο το έργο σε μουσικό όργανο με συγκεκριμένη αρμονική ακολουθία. Όταν η μουσική σύνθεση κάποιας λέξης μετασχηματιστεί σε τεντωμένες χορδές, όπου τα μήκη τους αντιστοιχούν με αυτά του ηχογραφήματος και κρουστούν με μια συνεχόμενη κίνηση, τότε θα ακουστεί μια συγχορδία ως απόϊχος της λέξης, από την οποία προήρθε η δομή αυτών των χορδών. Αυτή η παλίνδρομη σχέση που είναι λέξη, ήχος, χορδή, κρούση, ήχος, λέξη, αναπαράγει τον ήχο από την εικόνα του, όπως το έγχορδο γλυπτό ζωή και το κρουστό αΐρ. Εδώ σας δίνω παραδείγματα από τα ηχογραφήματα, τις κυματομορφές, έτσι, της Αγγέλικας από τον υπολογιστή, το σχεδιασμό τους και κάτω έχουμε τα ηχογραφήματα της αλφαβήτου. Α, Β, Γ, δεύτερη σειρά, Δ, Ε, Ζ. Η γλυπτική κυματομορφή ειρήνη δηλώνει μια σύνθεση πολλών ανθρώπων που συνυπάρχουν αρμονικά, αλλά με ευαίσθητη ισορροπία. Το έργο πάλεται στην ημικυκλική βάση του, συνεχίζει η Αγγέλικα, δηλώνοντας έτσι την ευαίσθητη και έθραυστη ισορροπία δυνάμεων που προκαλούν την ειρήνη ανάμεσα στους ανθρώπους και τη σχέση τους με τη φύση και τον εαυτό τους. Ενθαρρύνοντας όλους σας και τον αναγνώστη, εκτός από τη σημερινή παρουσίαση που θα έχουν το βιβλίο στα χέρια τους, να κάνει τους δικούς τους συνειρμούς, δεν θα επεκταθώ περισσότερο σήμερα, αφήνοντας ασχολία πολλά από τα ενιολογικά και τα μινιμαλιστικά της έργα, όπως το ψυχογράφημα «Έξοδος ονείρων», την αρχιτεκτονική γλυπτική της πρότασης «Το πουκάμισο της γης», τα ιστορικά της έργα όπως τα ηχοπρίωνα ελευθερίας, δύο κρυμμένες λέξεις. Τα μουσικά της έργα όπως το αρμονία, το αετοματικό της ανάπτυγμα, της λέξης ειρήνη, που θα μπορούσε να γίνει το έμβλημα στη Βουλή μας ή στη Βουλή κάθε δημοκρατικού έθνους. Έτσι. Ομοίως, τα ηχογραφήματα για τα αθλήματα, όπως η κοπηλασία, θα μπορούσαν επίσης να γίνουν σύγχρονα σύμβολα για τις αθλητικές ομοσπονδίες της χώρας μας. Και πολλά άλλα. Πάνω βλέπετε το ηχογράφημα της λέξης κοπηλασία και σε μια γλυπτική απόδοση, έτσι, πώς αναλύεται ο ήχος σε σχέση με με την βάρκα, πώς το πούμε, και τους αθλητές. Τη Λέμπο. Τους αθλητές και το νερό, που είναι η λέξη κοπηλασία.
Βεβαίως δεν μπορώ να μην αναφερθώ στην δημόσια γλυπτική της Αγγέλικας Κοροβέση με τα έργα της διάσπαρτα στην Ελλάδα, την Κύπρο, το Παρίσι, την Τσεκτού της Κίνας, όπως ήδη υπόθηκε. Ωραία. Θα σταθώ κυρίως στο μνημείο της Εθνικής Αντίστασης 1944, εκτέλεση ηρώων, το οποίο έφτιαξε το 1997. Βρίσκεται στον Καρακόλιθο Λιβαδιάς και είναι μια μεγαλειώδης σύνθεση από μπρούτσο και μάρμαρο, 8 μέτρων επί 10 μέτρων επί 1 σε βάθος, ο οποίος είναι ένας ύμνος στον αγώνα, τη θυσία και την ανθεκτικότητα του ελληνικού λαού κατά τη διάρκεια της κατοχής, που αναδεικνύει τη συλλογικότητα και ταυτόχρονα εξανθρωπίσει τις ατομικές εμπειρίες όσων πολέμησαν. Οι προύτσινες μορφές που αναδύονται σε συνδυασμό με τα κενά περιγράμματα, αν προσέξετε, στο μαρμάρινο τοίχο, αυτών που εκτελέστηκαν, που μοιάζουν με σκιές, σαν να είναι παρούσες απούσες, αναδεικνύουν την ανθρωπιστική διάσταση στην προσέγγιση παρόμοιων ιστορικών μνημείων. Η μετάβαση από τις δυσδιάστατες σκιές στις δυναμικές τρισδιάστατες μορφές εμπεριέχει την εξερεύνηση της Κοροβέσης για την ισορροπία μεταξύ ζωής και θανάτου, μνήμης και παρουσίας, αφαίρεσης και ρεαλισμού. Ο μαχόμενος άνθρωπος ή το θύμα βρίσκονται στο επίκεντρο όχι μια εξειδανικευμένη ή μυθοποιημένη έννοια της αντίστασης, ούτε η περίφημη νίκη που στεφανώνει τους νεκρούς της αρχαιότητας, έτσι. Αυτή η σκόπιμη εστίαση στον άνθρωπο τονίζει την αξία της ανθρώπινης ζωής και τις προσωπικές θυσίες που έγιναν, καθιστώντας το μνημείο σύμβολο της ιστορικής πραγματικότητας και της οικουμενικής ανθρωπιάς. Είναι αξιοσημείωτο ότι 26 χρόνια αργότερα, το 2023, ένα νέο εμβληματικό μνημείο πρωτότυπης σύλληψης, ηματωμένη 5ου 27, τοποθετήθηκε επί της Πανεπιστημίου 42 στο κέντρο της Αθήνας, με πρωτοβουλία του Προέδρου του κ. Γιώργου Καβαθά, για να τιμήσει η ΜΕ ΓΕΣΕΒΕ το επαγγελματοβιοτεχνικό κίνημα του 27 και τους πρώτους μικροεπαγγελματίες που έχασαν τη ζωή τους. Και είναι εντυπωσιακό γιατί η μικρή κλίμακα προσκαλεί τους περαστικούς να σταθούν και να το αγγίξουν, δημιουργώντας μια οικία και προσωπική εμπειρία που ξεφεύγει από την δικιά μας σχέση μέχρι τώρα που έχουμε με τη δημόσια γλυπτική. Εντυπωσιακό είναι επίσης γιατί η οβάλ διάταξη των ανώνυμων καπελοφόρων εξασφαλίζει στα θύματα του κινήματος να μην ξεχωρίζουν από το πλήθος, συμβολίζοντας τη συλλογικότητα του αγώνα τους. Και όπως είχα πει τότε και το είπε και με έκανε εντύπωση που το είπες, αυτό είναι ακριβώς μία πολιτική δήλωση της Αγγέλικας Κοροβέση, ότι μέσα στη συλλογικότητα είναι και τη συνεργασία είναι το μέλλον της ανθρωπότητας. Δεν θα επεκταθώ περισσότερο γιατί ήδη σας έδωσα έτσι το στίγμα του βιβλίου. Θα έχετε τη δυνατότητα όσο το πάρετε να ξαναγυρίσετε σε αυτό πραγματικά και μέσα από τις αναγνώσεις να δείτε και εκδοχές οι οποίες δεν αναφέρθηκαν εδώ. Εγώ θέλω να κλείσω απευθυνόμενο στην Αγγέλικα και να της πω ότι μας πήρε σχεδόν 3 χρόνια για να συμπυκνώσουμε την καλλιτεχνική σου διαδρομή, μισού αιώνα, έτσι, σε ένα τόμο 176 σελίδων. Το εγχείρημα αυτό δεν είναι απλώς αρχαιακή άσκηση, αλλά μια στοχαστική διερεύνηση της βαθιάς συμβολής σου στη σύγχρονη τέχνη. Και ομολογώ ότι όπως το κοιτάζω και το ξανακοιτάζω, συνειδητοποιώ ότι πραγματικά υπάρχει πολύ υλικό προς εξερεύνηση και θέλω να σε ευχαριστήσω για αυτή την συνεργασία που είχαμε, που ήταν και συνεργασία και ωριμότητα ταυτόχρονα και μέσα στις έννοιες και στο έργο σου, αλλά ακόμα περισσότερο στην ίδια μας τη ζωή. Γιατί όπως βρεθήκαμε, έτσι.
επηρέασε ο ένας τον άλλον με τις ιδέες και τη συνεργασία μας. Ναι, ήταν μια δημιουργική σχέση, όπως θα έπρεπε πάντα να είναι ο καλλιτέχνης με τον ιστορικό της τέχνης, ο οποίος δεν είναι απλά ιστορικός. Έχει τον τρόπο να βλέπει από μια άλλη ματιά το έργο. Και όταν αγαπάει την τέχνη, είναι και ο ίδιος δημιουργός, γιατί δημιουργεί με το λόγο του και με την ερμηνεία του ακόμα μια τέχνη. Είναι αξιοθαύμαστα η δουλειά που έχεις κάνει με τη συνεργασία που είχαμε και σε αυτό το έργο, αλλά και σε όλη την πορεία της δικιάς μου καλλιτεχνικής δουλειάς.